Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Έχουμε εξέλιξη στην υπόθεση των δύο υπουργών, τα πόθεν έσχεση των οποίων παρουσιάζουν κενά και θα ελεγχθούν όπως είναι γνωστό από αρκωτούς λογιστές. Ο Αλέκος Φλαμπουράρης μίλησε χθες στο Μέγκα και έδωσε τη δική του απάντηση για το θέμα. Πριν από λίγο, στη Βουλή συγκεκριμένα, ένας άλλος υπουργός ρωτήθηκε από τους δημοσιογράφους εάν συναρτάται με την υπόθεση του 1 εκατομμυρίου. Πάμε στον Ιορδάνη Χασαπόπουλο, ο οποίος βρίσκεται εκεί και θα μας πει συγκεκριμένα τι απαντήσεις δόθηκαν. Ιορδάνη. Όλγα, το πρόσωπο αυτό του δεύτερου υπουργού είναι ο Γιώργος Σταθάκης, ο υπουργός οικονομικών, ο υπουργός οικονομίας. Ρωτήθηκε λοιπόν από τους κοινοβουλευτικούς συντάκτες εάν, κύριε Σταθάκη, είστε εσείς το δεύτερο πρόσωπο, ο δεύτερος υπουργός με το 1 εκατομμύριο. Ο κύριος Σταθάκης ούτε επιβεβαίωσε ούτε διέψευσε το θέμα. Είπε ότι γίνεται έρευνα από την Επιτροπή Πόθεν Έσχες και μέχρι να ολοκληρωθεί η έρευνα δεν θα πει τίποτα για το θέμα. Ουσιαστικά από την απάντησή του οι περισσότεροι και οι δημοσιογράφοι κατάλαβαν ότι πρόκειται για το πρόσωπο αυτό. Να σου πω, Όλγα, ότι εμείς στο Μέγα γνωρίζαμε από χθες, αλλά σεβαστήκαμε, ποιος είναι ο υπουργός, αλλά σεβαστήκαμε, πρέπει να σου πω, το ότι μας είχε ζητήσει να σεβαστούμε το απόρριτο και των δηλώσεών του, αλλά και το όνομά του. Δεν ήθελε να κάνει οποιαδήποτε δήλωση και αυτό... Και γι' αυτό εχθές δεν κάναμε καμία αναφορά στο πρόσωπό του. Τώρα τι αναφέρουν οι πληροφορίες. Οι πληροφορίες αναφέρουν ότι ο κύριος Σταθάκης για μία μόνο χρονιά και όχι για τρεις δεν είχε ξεχάσει να δηλώσει το 1 εκατομμύριο στο πόθεν έσχες. Δηλαδή για την πρώτη χρονιά το 2013, το 2012, ενώ το 2013 και 2014 δήλωσε κανονικά στις δηλώσεις του το 1 εκατομμύριο. Το δεύτερο στοιχείο που γνωρίζουμε είναι ότι αυτό το 1 εκατομμύριο προέρχεται, μάλλον το είχε δώσει σε συγγενικό του πρόσωπο για να κάνει μια επένδυση των 2 εκατομμυρίων. Και όταν το συγγενικό του πρόσωπο, αυτή η επένδυση δεν έγινε, όταν το συγγενικό του πρόσωπο δεν έκανε την επένδυση, του επέστρεψε το 1 εκατομμύριο και τότε το δήλωσε. Αυτά απομένει όμως να αποδειχθούν στην Επιτροπή Πόθεν Έσχες, η οποία εξετάζει το ζήτημα. Και σου λέω και πάλι ότι ο κύριος Σταθάκης από την πρώτη στιγμή ούτε επιβεβαίωσε ούτε διέψευσε το γεγονός, κάτι που ενίσχυσε τις φήμες, όλες αυτές τις πληροφορίες που ξέραμε από την πρώτη στιγμή εμείς. Ιορδάνη, να σε ευχαριστήσω και να δούμε εμείς τώρα το ρεπορτάζ για τους δύο υπουργούς που αντιμετωπίζουν έξτρα ελέγχους σχετικά με τη δήλωση Πόθεν Έσχες, αλλά και τις πολιτικές αντιδράσεις που έχει προκαλέσει η υπόθεση αυτή. Καταρχήν, σε παρακαλώ, μη φωνάζετε. Πρόεδρε, άκουσα να σου πω. Μη φωνάζετε. Μαζέψου. Δεν τρέπεστε όχι σε μένα. Κύριε Κουτσούκο, σας παρακαλώ. Κύριε Κουτσούκο. Το κατάλαβες έτσι όπως θα έχετε κάνει. Κύριε Κουτσούκο. Να είσαι κόσμιος και κύριε πρέπει. Κουτσούκο, σας παρακαλώ. Τι να πει, δεν τρέπεσε. Μια χαρά πήγαινε. Σε μένα το λες που είσαι γραμματέας της κοινοβουλευτικής ομάδας που καλύπτει τα πόθεν έσχες. Κύριε Κουτσούκο. Το εκατομμύριο. Το κύριε Κουτσούκο. Σε παρακαλώ πολύ. Εντονότατο φραστικό επεισόδιο μεταξύ του Γιάννη Κουτσούκου από το Πασόκ και του Χρήστου Μαντάτου ΣΥΡΙΖΑ προκάλεσε το θέμα του κορυφαίου υπουργού, ο οποίος απέκρυψε 1 εκατομμύριο ευρώ από τη δήλωση του Πόθεν Έσχες. Το γεγονός ότι η κυβέρνηση αποφεύγει να πάρει θέση στην υπόθεση του υπουργού με το 1 εκατομμύριο επιβαρύνει το πολιτικό κλίμα και οι αντιδράσεις μεγαλώνουν. Ο Νίκος Νικολόπουλος έφερε το θέμα στην Ολομέλεια και κατέθεσε ερώτηση για να γίνουν γνωστά τα ονόματα των δύο υπουργών. Και καταθέτω μια ερώτηση σήμερα στον Πρωθυπουργό και του λέω, κύριε Πρωθυπουργέ, πέστε σε αυτά τα ευλογημένα παιδιά τους δημοσιογράφους τα ονόματα των δύο υπουργών, γιατί μόνο το λένε ψουψουψου και λέει δεν μπορούμε να σας το πούμε δημόσια από τα μικρόφωνα γιατί θα μας κάνουν μήνυση. Πέστε ποιοι είναι οι υπουργοί, πέστε γιατί δεν τους διώχνεις αυτούς τους υπουργούς. Υπάρχει ένα θέμα, τον βάζετε ένα αθικό πλεονέκτημα. Δεν μπορεί δύο μέρες να ψάχνουμε για έναν υπουργό ο οποίος έχει ξεχάσει 1 εκατομμύριο και να μας δείχνετε συνέχεια με το δάχτυλο την παράταξή μας. Σε μεγάλο πονοκέφαλο για την κυβέρνηση εξελίσσεται όμως και το θέμα του πόθεν έσχεσης του Υπουργού Επικρατείας Αλέκου Φλαμπουράρη. Ο Υπουργός ανέφερε στο Μέγκα ότι θα δηλώσει τη μεταβίβαση των μετοχών της εταιρείας του στο νέο πόθεν έσχεσης του 2015, επιμένοντας ότι δεν είχε υποχρέωση να το κάνει για το 2014. Η μεταβίβαση των μετοχών της εταιρείας του έγινε το 26 Ιανουαρίου του 2015, την επομένη που κέρδισε ο ΣΥΡΙΖΑ τις εκλογές. Ο κ. Φλαμπουράρης μεταβιβάζει το σύνολο των μετοχών του στο συνέτερό του έναντι 1.059.711 ευρώ, τίμημα που συμφωνείται να καταβληθεί σε 10 δόσεις με πρώτη δόση στις 30 Νοεμβρίου του 2015. Ο Υπουργός Επικρατείας δεν δηλώνει τη μεταβίβαση των μετοχών του στο πόθεν έσχες με την αιτιολογία ότι η πράξη έγινε εντός του 2015 και το πόθεν έσχες αφορά τα στοιχεία του 2014. Ο νόμος όμως προβλέπει ότι η όποια μεταβολή στα περιουσιακά στοιχεία γίνεται αμέσως.
Αρχική δήλωση που υποβάλλεται από τους υπόχρεους μέσα σε 90 ημέρες από την απόκτηση της ιδιότητάς τους και περιέχει τα υφιστάμενα κατά το χρόνο υποβολής της περιουσιακά στοιχεία. Εγώ λέω ότι όλα πρέπει να ερευνηθούν, οτιδήποτε προκύπτει για τον οποιονδήποτε πολίτη, πόσο μάλλον για κάποιον ο οποίος διαχειρίζεται τις τύχες της χώρας. Δεν το συζητώ. Και να ερευνηθεί, Γιάννη, πρέπει και να ανακοινωθεί η Λίαν συντόμως για να φύγουμε από το περιβάλλον των ψιθύρων στους διαδρόμους και την ακατάσχετη φημολογία. Ναι, και νομίζω ότι η κυβέρνηση έκανε ένα λάθος με αυτή τη 48-ωρη καθυστέρηση. Εάν είχε απαντήσει όπως κύριε Γεροβασίλη απάντησε σήμερα, ενδεχομένως από την πρώτη μέρα, την πρώτη στιγμή, θα είχε αποφευθεί αυτή η γενίκευση του θέματος, αυτή η γενικευμένη υποψία που υπάρχει πάνω από τους υπουργούς, ορισμένους υπουργούς. Έχω ακούσει τουλάχιστον 10 ονόματα υπουργών από προχθές ότι εμπλέκονται στην ιστορία και διαβεβαιώ για τους 9 δεν ισχύει. Και εν πάση περιπτώσει υπάρχει ένα θέμα που δημιουργεί ένα πολιτικό κόστος, μόνο και μόνο επειδή, κατά τη γνώμη μου, αντέδρασε αργά η κυβέρνηση, θα μπορούσε από την πρώτη στιγμή. Πρώτον, οι ίδιοι να αντιδράσουν, όπως ο κ. Φλαμπουράρης χθες, αντέδρασε πολύ σωστά ο ίδιος, παραθέτοντας την υπόθεσή του. Ο κ. Σταθάκης σήμερα είπε ότι δεσμεύομαι, δεν μπορώ να κάνω δήλωση. Δεν ξέρω αν ισχύει αυτό, γιατί ποιος τον εμποδίζει να δώσει εξηγήσεις. Παρόλα αυτά, είπε ότι δεσμεύομαι, θα μιλήσω μετά. Προφανώς θα υπάρχει έλεγχος, δεν μπορεί να μην υπάρχει έλεγχος. Αυτή η θεωρία θα εφαρμοστεί ο νόμος. Ναι, δεν χρειάζεται να το λέμε. Εφαρμόζεται αυτονοήτως ο νόμος και θα υπάρξει έλεγχος από την αρμόδια επιτροπή της Βουλής, που είναι αρμόδια επιτροπή για το πόθεν έσχες. Άρα όλα αυτά θα γίνουν. Θα μπορούσαν όμως λίγο νωρίτερα να είχαν δοθεί εξηγήσεις, να γίνουν ή να μην γίνουν πιστευτές, αλλά τουλάχιστον να μην μετατραπεί μια υπόθεση δύο υπουργών σε πολιτικό πονοκέφαλο για την κυβέρνηση. Πάμε τώρα στις οικονομικές εξελίξεις. Σύνδεση με τον Στέλιο Παπαπέτρου, που έχει στα χέρια του, έχει Στέλιο, το πόρισμα των σοφών, το οποίο φέρνει τα πάνω κάτω στο ασφαλιστικό. Όλγα, αυτό εδώ είναι το πόρισμα της Επιτροπής Σοφών, 28 σελίδες, που θα αλλάξει τις ζωές όλων των ανθρώπων για τις επόμενες δεκαετίες. Υπάρχουν οι προτάσεις λοιπόν για το τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Ας δούμε μερικές από τις πιο σημαντικές ανατροπές που προτείνονται. Μία πρώτη μεγάλη αλλαγή είναι αυτή που αφορά την εγγυημένη, την βασική εγγυημένη σύνταξη των 360 ευρώ, υπάρχει στο νόμο Λοβέρδου του 2010. Αυτή πλέον η εγγυημένη σύνταξη, σύμφωνα με αυτό το κείμενο, δεν θα ισχύει για όλους. Να δούμε λοιπόν αναλυτικά. Στην πρόταση των σοφών. Ούτε τα 360 ευρώ δεν θα ισχύουν για όλους. Ούτε τα 360 ευρώ, τα οποία είναι με την εγγύηση του κράτους. Uh-huh. Στην πρόταση των σοφών λοιπόν προτείνεται η βασική αυτή σύνταξη που θα απονέμεται να συνδέεται με την περιουσία του συνταξιούχου. Θα συνυπολογίζονται δηλαδή εισοδήματα από ενίκεια, από μερίσματα, επενδύσεις, καταθέσεις, εισοδήματα που θα μειώνουν τη σύνταξη και ατομικά και οικογενειακά. Έτσι λοιπόν γίνεται λάστιχο αυτή η βασική σύνταξη των 360 ευρώ, την οποία εγγυάται το κράτος. Τα 360 ευρώ θα είναι λοιπόν εγγυημένα μόνο για τους στοχούς. Από εκεί και πέρα, όσο μεγαλύτερο είναι το εισόδημα, τόσο μικρότερη θα είναι η βασική σύνταξη που μπορεί να καταλήγει ενδεχομένως και σε 0 ευρώ για τους πλούσιους. Να σημειώσω εδώ ότι δεν υπάρχουν στο σχέδιο αυτό κριτήρια ποιους θεωρεί το σύστημα φτωχούς και ποιους πλούσιους συνταξιούχους. Ένα άλλο εφιαλτικό σενάριο δεν περιλήφθη, ένα μάλλον εφιαλτικό σενάριο δεν περιλήφθη τελικά στο πόρισμα, συζητήθηκε, απασχόλησε την Επιτροπή. Παραμένει στο σιρτάρι, προβλέπει ότι οι συνολικές συντάξιμες αποδοχές από κύρια και επικουρική σύνταξη θα αντιστοιχούν στο 55% του συντάξιμου μισθού. Υπενθυμίζω, μια παύση εδώ, ότι σήμερα η κύρια σύνταξη είναι το 65%. Ας δούμε λοιπόν τι σημαίνει αυτό. Ας πούμε ότι ένας συνταξιούχος παίρνει συντάξιμος μισθός 1.000 ευρώ. Παίρνει μια σύνταξη 650 ευρώ. Αυτό ισοδυναμεί στο 65% του συντάξιμου μισθού. Ο συγκεκριμένος συνταξιούχος έχει και μια άλλη επικουρική 100 ευρώ, άρα συνολικές αποδοχές 750 ευρώ. Με το νέο σενάριο, κύρια και επικουρική, θα είναι συνολικά 550 ευρώ, δηλαδή 200 ευρώ λιγότερα. Να δούμε λοιπόν τι γίνεται αυτό με το συντάξιμο μισθό των 1.000 ευρώ. Αντί ο συνταξιούχος να πάρει 750 ευρώ με την κύρια και επικουρική, θα παίρνει 500 ευρώ λόγω του μειωμένου ποσοστού αναπλήρωσης. Θα υφίσταται δηλαδή μία μείωση 27% όλγα. Μάλιστα. Μάλιστα. Βέβαια, αυτό να πούμε, επειδή είναι δραματικά αυτά τα οποία μας παρουσίαζες, να πούμε ότι δεν είναι η τελική απόφαση, είναι όχι, όμως βέβαια η βάση πάνω στην οποία θα ξεκινήσει η συζήτηση για τη μεταρρύθμιση του ασφαλιστικού. Να σε ευχαριστήσω, Στέλιο, και να πάμε τώρα να δούμε εμείς αναλυτικά αυτές τις αλλαγές που προτείνονται από την Επιτροπή Σοφών.
μειώσει συντάξεων, εμπλοκή της εφορίας στην ύσπραξη ασφαλιστικών εισφορών, αλλά και κυρίως στην υπολογισμό της ατομικής και οικογενειακής περιουσίας για την απονομή της βασικής σύνταξης, είναι μερικές μόνο από τις προτάσεις του πορίσματος της Επιτροπής Σοφών για το Ασφαλιστικό που παρουσιάζει το ΜΕΓΑ. Σαρωτικές ανατροπές έρχονται σύμφωνα με τις προτάσεις της Επιτροπής Σοφών που οδηγούν σε ενοποιήσεις ταμείων. Έχουμε και λέμε λοιπόν, ή θα δημιουργηθεί ένα ταμείο μαμούθ για δημόσιους και ιδιωτικούς υπαλλήλους, για αγρότες που είναι περίπου 600.000 ασφαλισμένοι, αλλά και για ελεύθερους επαγγελματίες, ή στην άλλη περίπτωση θα δημιουργηθούν τρία υπερταμεία. Ένα για εργαζόμενους σε δημόσιο και ιδιωτικό τομέα. Ένα ξεχωριστό ταμείο, όπως είναι σήμερα για παράδειγμα ο ΟΓΑ, για τους αγρότες, και ένα τρίτο ταμείο για όλους τους ελεύθερους επαγγελματίες, δηλαδή για γιατρούς, μηχανικούς, δικηγόρους, εμπόρους, βιοτέχνες. Όλα αυτά αναμένεται να επηρεάσουν τη ζωή εκατομμυρίων εργαζομένων και συνταξιούχων για τις επόμενες δεκαετίες. Πρόκειται να έρθει ένα πολύ σημαντικό νομοσχέδιο με μια μείζωνα μεταρρύθμιση τον επόμενο μήνα. Εκεί θα αντιμετωπιστούν όλα αυτά τα ζητήματα. Το κείμενο του πορίσματος της Επιτροπής Σοφών για το Ασφαλιστικό περιγράφει σε 28 σελίδες τις βασικές προτάσεις για την ριζική αλλαγή του συστήματος κοινωνικής ασφάλισης και προτείνει την δημιουργία ατομικού κουμπαρά για κάθε έναν ασφαλισμένο, στον οποίο θα συγκεντρώνονται οι ατομικές του εισφορές. Μία από τις βασικές ανατροπές είναι ότι η βασική σύνταξη των 360 ευρώ που είναι εγγυημένη από το κράτος θα γίνεται λάστιχο. Γιατί? Επειδή προτείνεται να μειώνεται σε όσους έχουν υψηλή σύνταξη και υψηλό οικογενειακό και ατομικό εισόδημα. Έτσι, όσοι έχουν υψηλότερα εισοδήματα θα έχουν μικρότερη βασική σύνταξη. Μία άλλη ανατροπή έχει σχέση με τη ρήτρα μηδονικού ελλείμματος. Προτείνεται η κατάργησή της και η αντικατάστασή της από ρήτρα ελεγχόμενο ελλείμματος. Θέλουμε να βοηθήσετε όλες οι πτέρυγες της Βουλής για να είναι επιτυχείς, διότι το ξέρετε ότι το σύστημα είναι ετοιμόρροπο, είναι δεδαλώδες, είναι αντιφατικό, να λύσουμε τα προβλήματα για να μην καταρρεύσει το 2030 που όλοι οι ειδικοί και το ΙΝΕ της ΓΕΣΕΕ προβλέπει κατάρρευση αν δεν πάρουμε μέτρα σήμερα.